Μια άλλη κανονικότητα είναι να ξυπνάς το πρωί, να τρυπάς το σώμα σου για να πάρεις το φάρμακό σου. Και δεν είναι μόνο ο κοινωνικός αποκλεισμός, ο κρατικός οχαδερφισμός. Δεν φταίει αυτός που δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δεν είναι ανίκανος. Η κοινωνία τον κάνει ανίκανο. Μάλλον κάτι είχε αυτό το άτομο και το κατάφερε αυτό το πράγμα και αυτό που λέγεται είναι θάρρος. Είναι δυνατόν να ζήσεις τη ζωή σου και να μην ξέρεις την ιστορία τη δικιά σου, να μαθαίνεις τις ιστορίες των άλλων. Τα συναισθήματα του φόβου σαν φυσιολογική διέγερση, αν τα αφήσεις, θα γίνουν και θάρρος, θα γίνουν και τόλμη. Η απάθεια δεν πρόκειται ποτέ να γίνει τόλμη. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα από τη ζωή βγαλμένα. Ένα θέμα που δεν το έχουμε πιάσει ακόμα, αλλά τελικά κάπως φαίνεται να διαχέεται μέσα σε όλα τα άλλα θέματα. Γιατί έχουμε μιλήσει για επιτυχία, έχουμε μιλήσει για το γέλιο, έχουμε μιλήσει για το να αλλάζεις τον εαυτό σου ξανά και ξανά. Η κοινή συνισταμένη σε όλες αυτές τις καταστάσεις είναι το να έχεις το θάρρος να τα κάνεις όλα αυτά. Το θάρρος να είσαι ο εαυτός σου, το θάρρος να επικοινωνείς, το θάρρος της γνώμης σου. Και για ένα τέτοιο θέμα δεν θα μπορούσα παρά να φέρω μια γυναικάρα. Μπιμπι μπό σήμερα εντωμεταξύ. Έπρεπε να σε σηκώσω να σε δούνε. Όχι, καλύτερα εδώ. Δήμητρα Νικητέα. Καλώς ήρθες στο Από τη ζωή βγαλμένα. Καλώς σε βρήκα. Τι κάνεις, Δήμητρα, σε τι φάση πετυχαίνουμε? Σε πάρα πολύ καλή φάση, σε πολύ δημιουργική φάση. Θέλω να πω ότι χαίρομαι που δεν με έβαλες στο θέμα επιτυχία ή στο θέμα γέλιο. Ξέρεις, το βρήκες δηλαδή που με έβαλες εδώ. Είχες βρει ακριβώς ποιος είναι ο άνθρωπος για το γέλιο και για την επιτυχία. Ευχαριστώ που με έβαλες εδώ. Ευχαριστώ. Με τιμά αρχικά. Λοιπόν, Δήμητρα, θα σου πω κάτι που δεν σου το είχα πει πριν έρθεις στο podcast. Αλλά ήμουνα εκεί στο πρώτο σου open mic. Στο πρώτο. Την πρώτη φορά, νομίζω παρουσίαζε ο Πάρης ο Ρούπος, δεν είμαι σίγουρη. Βγαίνει λοιπόν κάποιος να παρουσιάσει και λέει να είστε ευγενικοί, είναι η πρώτη της φορά, είναι μικρή κοπέλα 18 χρονών. Βγαίνεις λοιπόν εσύ ένα μπουμπουκάκι με τα καστανά σου στα μαλλιά. Ναι. Είσαι έτσι και πάρα πολύ συναισθαλμένη και κάθεσαι έτσι εδώ με το μικρόφωνο και λες επειδή είναι η πρώτη μου φορά και δεν το έχω ξανακάνει, λέω να ξεκινήσω όπως ξεκινάνε οι άλλοι τόσοι μεγαλύτεροι από μένα και πετυχημένοι κομικοί. Έχω πολύ μικρό πουλί. Πράγματι έτσι ξεκίνησα, ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήσουν στο πρώτο μου open mic. Χαίρομαι, εντάξει, και αυτό σχετικό είναι. Χαίρομαι που το έζησες αυτό, σαν μαρτυρία. Όντως το είπα αυτό. Δεν ξέρω πώς σου φάνηκε αυτή η αντίθεση ενός μικροκαμωμένου, έτσι, συναισθαλμένου κοριτσιού να πει κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω πώς το βίωσες. Κοίτα, τότε ήσουν 18, σήμερα είσαι 26, άρα έχουν περάσει 8 χρόνια. Την ίδια σκέψη που έκανα τότε, την ίδια σκέψη έκανα και τώρα και σε προσκάλεσα εδώ. Πόσο θάρρος έχει αυτή η κοπέλα. Πόσο θάρρος έχει και πόσο πηγαίο θάρρος να βγαίνει μπροστά πρώτη φορά και να ξεκινάει έτσι, μπαμ. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας, ήρθα για να μείνω. Οκ, ωραία. Αυτή είναι μια ωραία ερμηνεία. Όντως, πράγματι, θέλει θάρρος, μάλλον. Και θέλει και μια τύπου. Δεν με νοιάζει τίποτα. Δεν με νοιάζει. Ό,τι πείτε, δεν με νοιάζει. Εγώ θα το πω. Από πού ξεκινάει όλο αυτό το θάρρος? Νομίζω ξεκινάει από το γεγονός ότι μου αρέσει να βλέπω αντιδράσεις του κόσμου. Μου αρέσουν οι αντιδράσεις και δεν θέλω τίποτα. Μου αρέσει η ανατροπή. Μου αρέσει πολύ η ανατροπή. Δηλαδή να βλέπω, να μην περιμένει ο κόσμος να δει αυτό που νομίζει ότι θα δει. Θέλω να δείξω κάτι που δεν νομίζει. Γιατί η πρώτη εικόνα όταν με είδες, είμαι σίγουρη τουλάχιστον σε αυτό, είναι ότι είναι ένα συναισθαλμένο κορίτσι, το οποίο μάλλον θα έχει πολύ άγχος. Αυτό είναι σίγουρο, εντάξει, αυτό ήταν αλήθεια. Το οποίο θα μιλήσει για το σχολείο, για τη μαμά, για την Ελληνίδα μάνα, τι θα πει τώρα, δηλαδή κάτι για τα κορίτσια, για τα αγόρια, τι χώρισαν, κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ότι... Θα σου πω, κοίταξε, είμαι τόσο χαρούμενη όταν βλέπω γυναίκες στη σκηνή να έχουν το εκτόπισμά τους και να καταλαμβάνουν το χώρο τους, που δεν νομίζω ότι κάθομαι να σκεφτώ απαραίτητος τι θα πούν. Ανυπομονώ απλά να μιλήσουν και χαίρομαι που δίνεται αυτό το βήμα, γιατί δεν είναι και για να το παίρνουμε για δεδομένο, δεν είναι και τόσο συχνό. Όχι, σίγουρα δεν είναι συχνό φαινόμενο και πράγματι είναι διπλό το όχι το βάρος, ναι, ας πούμε να στο θέσουμε έτσι, διπλό το βάρος για μια γυναίκα να ανέβει πάνω σε σκηνή όταν είναι μαθημένη και έχει περάσει και διαγενειακά αυτό το πράγμα, το ότι
καλό είναι να μην λες την άποψή σου, όχι καλό είναι να μην λες την άποψή σου, να το αποφεύγεις, επειδή να μην δημιουργείς εντάσεις. Και μάλιστα η κωμωδία δεν είναι απλά λέω την άποψή μου, λέω την άποψή μου, ασκώ κριτική, γιατί αυτό το αστείο ασκεί κριτική, υποδόρια, για την φυστάμενη σκηνή, δηλαδή την ανδροκρατούμενη σκηνή, μεγαλύτερη κωμική, οι οποίοι τη λένε για το πουλί τους. Ασκώ κριτική υποδόρια με αυτό το αστείο, ρε παιδί μου. Συνήθως το πλαίσιο στο οποίο έχουμε ζήσει εμείς, τουλάχιστον οι γυναίκες, είναι να μην ταράζουμε τα νερά, να μην λέμε απόψεις και κυρίως γελάμε με τους άντρες. Έχουμε μάθει σε αυτό το format. Ακόμα και αν είμαστε πολλές γυναίκες, αν μπει εμβόλυμα ένας άντρας, μπορεί να περιμένουμε το αστείο από τον άντρα πάλι. Δηλαδή η κοινωνική προσδοκία να είναι ο άντρας θα πει το αστείο, ξέρω εγώ. Καλά, μιλάω τώρα για το κλισέ, για το τι συμβαίνει και τι έχει περάσει το υποσυνείδητο. Όχι ότι αυτό θεωρώ ότι είναι το σωστό, ότι έχουμε μάθει έτσι. Και θεωρώ όντως ότι δεν είναι δεδομένο μια γυναίκα να ανεβαίνει. Έχω χάσει το θέμα, λέω βλακίες. Κόψε με. Όχι, πολύ ωραία τα λες. Απλώς συνεχίζω να αναρωτιέμαι, ακόμα και αυτό που είπες τώρα. Ήταν η πρώτη σου εμφάνιση. Ήσουν 18 χρονών, το πρώτο σου open mic και με την πρώτη σου ατάκα άσκησες κριτική στον υφιστάμενο χώρο. Αυτό δεν είναι κάτι δεδομένο για να το προσπεράσουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που εργάζονται στους κλάδους τους και φυσικά έχουν άποψη και θα ήθελαν να ασκήσουν κριτική χρόνια και χρόνια και δεν μπορούν να το κάνουν. Γιατί δεν νιώθουν άνετα, γιατί φοβούνται. Πού το βρήκες αυτό το θάρρος, πρέπει να μάθουμε. Ωραία, κατάλαβα τι λες. Ναι, εννοείται. Είναι σαν να έχω ένα παραπάνω, φαίνεται σαν να είμαι προνομιούχα εντωμεταξύ. Ξέρω εγώ, δηλαδή οι άνθρωποι δεν λένε την άποψή τους στον εργασιακό τους χώρο γιατί φοβούνται ότι θα χάσουν τη δουλειά τους ενδεχομένως. Εγώ δεν είχα τέτοιο άγχος γιατί δεν ήταν ότι δούλευα πραγματικά. Εντάξει, ας πούμε ότι έχω αυτό το προνόμιο να ασκήσω κριτική, αλλά με μια μικρή άγνοια κινδύνου γιατί ήμουν 18 ετών, τη δουλειά. Εδώ απλά τσέκαρα τι γίνεται, ξέρω εγώ, να μπήκα έτσι. Και το θάρρος σίγουρα. Θάρρος δεν είχα έως τότε. Δηλαδή, κακά τα ψέματα. Ήμουν ένα πολύ συναισθαλμένο παιδί. Στο σχολείο δεν μιλούσα καθόλου. Απέφευγα τη βλεμματική επαφή, την επικοινωνία με τους συμμαθητές μου. Αλλά αν κάτι μου άρεσε, αν κάτι όμως μου έκανε έτσι λίγο την ψυχή, είναι να λέω αυτό που δεν λέει κανείς. Δηλαδή, αν ήταν μία φορά να μιλήσω μέσα στην τάξη, γιατί τότε αυτό ήταν το κοινωνικό μου περιβάλλον, το σχολείο, θα έλεγα αυτό το άδικο, ότι μία φορά θα μιλήσω και θα έλεγα ότι εδώ έχει γίνει λάθος, βλέπω μια αδικία. Αυτό με έπνιγε το άδικο πολύ. Αλλά δεν έκανα performance, ούτε παρουσιάσεις, ούτε είχα φόβο έκθεσης τρελό, ακόμα έχω φόβο έκθεσης. Προσπαθούσα να αποφύγω, είχα πολύ αποφεκτική συμπεριφορά, που έφευγα ακόμα και το ίδιο το σχολείο. Είχα μέχρι το maximum όριο απουσιών. Αλλά αυτό, όποτε έβλεπα το άδικο, κάπως αντλούσα δύναμη από ένα ναι και. Ωραία. Και λέω τη γνώμη μου, τι θα γίνει, ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Η ματαιότητα δηλαδή μου κάνει να αντλώ, να παίρνω δύναμη, να έχω δύναμη. Ότι, και αν πω τη γνώμη μου, τι θα γίνει, ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Αν πιστεύω έχω κάποιες αξίες, έχω ένα αξιακό σύστημα, χύψη, και δεν το υποστηρίξω τη δεδομένη στιγμή που χρήζει, μου φαίνεται τρελή ψευτιά, τρελή ματαιότητα ζωής να λέω εγώ πιστεύω σε αυτά και τη δεδομένη στιγμή που χρειάζεται να το πεις, δεν το λες. Τι το πιστεύεις τώρα, γιατί έχεις αυτές τις αξίες. Νομίζω ότι το θάρρος το παίρνω από εκεί, ότι ό,τι και να συμβεί, αν βλέπεις ότι αυτό που γίνεται μπροστά σου είναι λάθος και το προσπεράσεις, μάλλον θα είναι χειρότερο, η στιγμή θα είναι χειρότερη από ό,τι ήταν πριν ή το ίδιο χάλια τέλος πάντων. Καλύτερα να προσδοκείς για την αλλαγή, αυτό. Λέω πολύ έννοιες περίεργες, δεν ξέρω, abstract πράγματα. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Μου θύμισες και λίγο τα λόγια του Ρασέν που λέει «Η μόνη μου ελπίδα είναι η απελπισία μου». Ναι, πράγματι, μα αυτό είναι. Είναι αντιφατικό και παράδοξο, αλλά το θάρρος το παίρνω από τη ματαιότητα, ότι ναι, τίποτα δεν έχει σημασία. Άμα δεν αλλάξει, πώς να το πω, μάλλον ο θάνατος, ας πούμε, όλοι θα πεθάνουμε, εντάξει, και να πούμε κάτι ευχάριστο. Σου δίνει δύο νοήματα. Ή όλα έχουν σημασία,
ή τίποτα δεν έχει σημασία. Είναι αυτά τα δύο νοήματα με το θάνατο. Και βρίσκομαι ενδιάμεσα κάθε φορά. Αν πω κάτι, το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί είναι. Δεν πρόκειται η σωματική μου ακεραιότητα να επηρεαστεί. Δεν μιλάμε. Έχω αυτά τα προνόμια αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Οι παλιότερες γυναίκες πιστεύω δεν το είχαν αυτό το προνόμιο. Να πούν τη γνώμη τους και να μην έχουν μια άλλη κατάληξη. Αλλά εγώ έχω αυτό το προνόμιο. Αν πω τη γνώμη μου, τι χειρότερο μπορεί να συμβεί. Δηλαδή να διαφορήσουν, να με υποτιμήσουν. Οκ, ούτως ή άλλως υπάρχει υποτίμηση. Και ναι, και. Άρα η απόρριψη δεν σε φοβίζει? Από ανθρώπους που έχω μπει στη διαδικασία να τους κρίνω για κάποιο λόγο, όχι, δεν με ενδιαφέρει. Ενώ ότι αν έχω μπει στη διαδικασία να ασκήσω κριτική για ένα ζητούμενο το οποίο εγώ με το δικό μου πάλι αξιακό σύστημα σε θεωρώ λάθος και με απορρίψεις, επιβεβαιώνομαι. Έρχομαι στα λόγια μου, δηλαδή εγώ σε κρίνω γιατί θεωρώ ότι έχεις σεξιστικά κατάλοιπα, έχεις εξουσιαστική συμπεριφορά και σου ασκώ κριτική, ας πούμε. Και έρχεσαι εσύ και με απορρίπτεις για αυτά που λέω. Εντάξει, ναι, επιβεβαιώνομαι. Ότι το περίμενα, είναι και μια άμυνα αυτή. Η απόρριψη του κοινού? Η απόρριψη του κοινού πάντα με διέφερε. Δηλαδή θα ήταν μεγάλο ψέμα να πω ότι δεν με διαφέρει. Αλλά δεν θεωρώ μεγαλύτερη αποτυχία, καλλιτεχνική αποτυχία, από το να προσπαθώ να μαντέψω τα γούστα του κοινού. Δηλαδή, το κοινό, όπως όλοι, έχουν περάσει από διάφορες διαδοχικές αλληλεπιδράσεις με τον κόσμο, με την κοινωνία, έχουν επηρεαστεί από όλα τα κοινωνικά κατασκευάσματα και έχουν κάποια πράγματα στο μυαλό τους. Αν εγώ τώρα πρέπει να μπω στα καλούπια τους, έχω πεθάνει καλλιτεχνικά. Δηλαδή, είναι μέρος της δουλειάς μου το να δέχομαι το όχι τους. Δεν μου αρέσει αυτό, είναι μέρος της δουλειάς μου. Είναι μέρος της δουλειάς μου να διαβάζω σχόλια «Είσαι ό,τι χειρότερο είδα σήμερα». Είναι μέρος της δουλειάς μου. Προσπαθούσα να το εξηγήσω στη μητέρα μου αυτό, ότι επειδή μου ερχόντουσαν σχόλια και δεν ξέρει τι ακριβώς κάνω, ενώ πέρα από τη σκηνή, τι ακριβώς συμβαίνει στη ζωή μου. Και κάθε μέρα, πλέον έχω ανοσία, κάθε μέρα διαβάζω σχόλια «Ψόφα, φύγε, σταμάτα το, παράτα το». Λέω, αυτό είναι μέρος της δουλειάς μου. Πήρε καιρό να το συνηθίσεις? Ναι, πήρε καιρό. Γιατί είναι σαν ένας μυς. Ναι, πράγματι. Πράγματι, είναι σαν ένας μυς, όντως. Πολύ καλή αναλογία, παρομοίωση. Πήρε πάρα πολύ καιρό και εγώ μάλιστα είχα ευαισθησία, να το πούμε, ήμουν πολύ ευαίσθητη. Μάλλον επειδή δεν είχα δικιά μου ταυτότητα ως παιδί, πιο οριζωμένες απόψεις για τον εαυτό μου, αυτοεικόνα, με επηρέαζαν πάρα πολύ. Δεν είχα καμία άμυνα, καμία σπίδα. Όλα αυτά είχαν απορροφητικότητα 100%. Όλα τα σχόλια, δηλαδή κάθε βλέμμα που περνά το εσωτερικό βάλες και ήταν η γνώμη του Θεού, ας πούμε. Γιατί στο μυαλό μου η πρόσληψη πραγματικότητας τουλάχιστον που είχα ως παιδί, ως 18 χρόνων και τώρα πολλές φορές, είναι ότι κόσμος ίσον κάτι το οποίο είναι οδηγός, κατεύθυνση και με προσδιορίζει ο κόσμος. Ο κόσμος θα μου πει τι είμαι. Όλα αυτά μέσα μου σαν κανάλια έρεαν, ότι ο κόσμος θα σου πει τι είσαι, δεν θα πεις εσύ τι είσαι στον κόσμο. Και αν δεν γελάσει, μάλλον δεν είσαι αστεία, δηλαδή έτρεχαν αυτά τα κανάλια συνέχεια. Αλλά με το διάβα του χρόνου προσπάθησα να τραβήξω, όχι απόλυτη γραμμή, διακεκομένες. Ότι εντάξει, εσείς είστε εκεί και εγώ είμαι εδώ. Αν ήμασταν το ίδιο, θα ήσασταν εσείς εκεί. Ξέρω εγώ, ενώ δεν το λέω ελιτιστικά, αλλά αν ο κόσμος έχει τόση επιρροή, μάλλον να πρέπει να πάει στη σκηνή, ξέρω εγώ. Να ανέβει αυτό στη σκηνή, όλος ο κόσμος, και εγώ να κατέβω κάτω. Οριοθέτησες λοιπόν τη σχέση σου με το κοινό μέσα στα χρόνια. Ναι, ναι. Έχεις καταφέρει να οριοθετήσεις και ποια κομμάτια της ιδιωτικής σου ζωής κρατάς για σένα και ποια είναι αυτά που θα μπουν στην κωμωδία σου ή στο περιεχόμενό σου? Ναι. Πολλοί κομικοί διαλέγουν μια οδό που λέγεται, στην σκηνή τώρα τουλάχιστον, όχι στα social, στη σκηνή κάνουμε κωμωδία μέσω των βιωμάτων μας, ας πούμε. Έχω ένα ιστορικό, ξέρω εγώ, 26 χρόνια και από τα 26 χρόνια θα βγάλουμε ζουμί και αστεία.
και κάνουν συνήθως storytelling, δηλαδή αφηγούνται κάποιες ιστορίες και πάει λέγοντας. Εγώ επιδιώκω αυτό που εξωτερικεύω πάρα πολύ, όχι ότι δεν έχω κάποιες ιστορίες στη ζωή μου, έχω, αλλά σε πολύ μικρό ποσοστό, εξωτερικεύω τις ιδέες μου, τις πειθήσεις μου, όχι ακριβώς τις ιστορίες μου και τα βιώματά μου, τις ιδέες μου, δηλαδή ποιες είναι οι ιδέες μου. Είμαι ενάντια στο κλισέ, είμαι ενάντια στην υποκρισία πάρα πολύ και όλα αυτά προσπαθώ να κάνω κωμωδία πάνω σε αυτά στις πεποιθήσεις μου με κοινωνικά παραδείγματα, με παραδείγματα που βλέπω στον περιγυρό μου, ας πούμε. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι πραγματικά πάρα πολλά πράγματα για μένα. Μπορούν να φανταστούν, αλλά ξέρουν σίγουρα τι πρεσβεύω. Δηλαδή μπορεί από τις συνεντεύξεις καλή ώρα να μαθαίνουν κάποια πράγματα πιο όχι ουσιαστικά, καμία σχέση, πιο πράγματα που έχουν να κάνουν σχέση με το βιογραφικό, με την ιστορία μου και πάει λέγοντας, αλλά πάνω στη σκηνή αυτό που εισπράττει ο κόσμος είναι ότι αυτό πιθανολογώ εγώ τώρα τουλάχιστον, ότι πρόκειται για ένα άτομο το οποίο είναι αντιδραστικό, ας πούμε. Έχει αντιδράσει σε κάποια πράγματα, ασκεί κριτική, είναι επικριτικό. Όχι ακριβώς ή είναι και συναισθαλμένο, αλλά δεν ξέρουν πολλές φορές κάποια κομμάτια μου. Και π.χ. τώρα που κάνω double bill μαζί με τη Μελίνα, η Μελίνα είναι μια συνάδελφος η οποία λέγει συνέχεια βιώματα και όλος ο κόσμος ταυτίζεται μαζί της. Είναι πολύ ωραίο το να λες βιώματα, γιατί ο κόσμος έρχεται πολύ κοντά σου. Εγώ δυστυχώς, δεν ξέρω, έτσι μου βγαίνει εμένα. Δεν λέω βιώματα. Πολύ συχνά. Με αγγίζει πολύ αυτό που λες. Εγώ γράφω αρκετά. Παράγω περισσότερο περιεχόμενο γραπτά. Τώρα είμαι και σε μια φάση που δουλεύω το πρώτο μου βιβλίο. Μπράβο. Και αυτές τις μέρες διαβάζω μια Ελληνίδα συγγραφέα που λέγεται Αστερόπη Λαζαρίδου. Okay. Έχει γράψει 2 βιβλία. Εγώ διαβάζω το «Η Ήρα δεν ήταν ζηλιάρα». Okay. Και τέλος πάντων ζει η γυναίκα. Είναι σύγχρονη. Είναι σύγχρονη συγγραφέας δηλαδή. Μικρή είναι. Και περιγράφει διάφορα στερεότυπα που υπάρχουν για τις γυναίκες και πώς αυτά τα στερεότυπα την ίδια μέσα από τα δικά της βιώματα την ακολουθούν. Και στην αρχή ένιωθα αρκετά άβολα όσο το διάβαζα. Σε πολλά σημεία ένιωθα άβολα. Okay. Και δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί νιώθω τόσο άβολα. Και μετά κατάλαβα ότι έχει να κάνει με το πόσο πολύ δεν την πειράζει και έχει το θάρρος να γίνεται ευάλωτη, αλλά πραγματικά ευάλωτη και ουσιαστικά ευάλωτη. Όχι, αχ, είμαι και λίγο ευαίσθητη, σας το δείχνω, απλώς επειδή στην πραγματικότητα θέλω να φανώ cool. Πάρ' το όλο. Αυτές είναι οι ανασφαλιές μου και έτσι τις χειρίζομαι και κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και σκεφτόμουν αντίστοιχα ότι εγώ θα μπορούσα να γράψω ποτέ κάτι τέτοιο. Όχι, δεν μου ταιριάζει. Και τελικά μέχρι να τελειώσω το βιβλίο κατέληξα στο ότι, εντάξει, εγώ δεν θα γράψω αυτό, δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να γράψω όπως γράφει η Αστερόπη, γράφω κάπως διαφορετικά. Εννοείται. Και μας χωράει όλους. Εννοείται. Η σκηνή, η συγγραφική ζωή, δεν θεωρείς ότι μας χωράει όλους? Εννοείται. Είναι η μοναδική αρχή που έχω για την κωμωδία, ότι η κωμωδία δεν είναι ένα πράγμα, η τέχνη δεν είναι ένα πράγμα, πιάνω ευρύτερες έννοιες, η ζωή δεν είναι ένα πράγμα, δεν είναι ανάθεμα για όποιον λέει και βγαίνει και δίνει συμβουλές και λέει αυτό πρέπει να κάνεις, ανάθεμα, δηλαδή είμαι πολύ κατά σε αυτό το πράγμα. Και η αλήθεια επίσης δεν είναι μία. Μάλλον η αλήθεια μπορεί να είναι μία. Δεν μπορείς να την εκφράσεις μόνο με έναν τρόπο. Μπορείς να την εκφράσεις και με παραμορφωμένο καθρέφτη, ενώ πάλι την αλήθεια λες. Και η κωμωδία δεν πρέπει να ξεχνάμε, επειδή πολλές φορές λέμε για την κωμωδία και μιλάμε για τα γέλια, πόσα γέλια πήρες και γίνεται τεχνοκρατικό τελείως το ζήτημα που λες πόσο Olaf Permini είχες, πόσα γέλια ανά λεπτό είχες. Τι τις μετράμε, τι γίνεται εδώ πέρα, δηλαδή, τι είναι αυτό? Όχι, εννοείται. Πώς να το θέσω τώρα δηλαδή αυτό το πράγμα? Η κωμωδία, όπως και η συγγραφή και κάθε τέχνη, είναι οχήματα, για μένα τουλάχιστον, οχήματα που μεταφέρουν ένα μήνυμα. Η γραφή είναι ένα όχημα. Η κωμωδία που έχει και τη συγγραφή και την performance, το stand-up μάλλον, συγγνώμη, είναι ένα άλλο όχημα. Η μουσική είναι ένα άλλο όχημα. Το μήνυμα που θες να μεταφέρεις εκείνη τη στιγμή μπορεί να είναι η συγκίνηση, το ότι θέλεις ο άνθρωπος να νιώσει συναισθήματα.
Απλά επέλεξες αυτό το όχημα. Έτυχε να ξέρεις αυτό το όχημα. Ένας μουσικός έτυχε να ξέρει κιθάρα. Έτυχε να ξέρεις γραφή και να εκφράζεις με το λόγο αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Αλλά σίγουρα δεν τυχαίνει ο προορισμός που θες να πας. Αυτό δεν το θεωρώ ότι είναι θέμα τύχης. Θες και το πας εκεί. Θες να κάνεις αυτό. Ενώ ότι πολλοί άνθρωποι δεν έχουν τη δεξιότητα, μπορούν να τη μάθουν, ας πούμε, δεν έχουν τη δεξιότητα να τραγουδάνε, ας πούμε. Ή μπορούν να την μάθουν. Αλλά γιατί θες να μάθεις να τραγουδάς? Απλά για να λες ότι τραγουδάω? Δεν θες να πας να μεταφέρεις κάτι, να προκαλέσεις συναισθήματα? Τι συναισθήματα θες να προκαλέσεις? Όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι όλες οι τέχνες είναι οχήματα για κάτι πολύ ανώτερο. Άρα εσύ λες ότι οι άνθρωποι έχουν ένα σκοπό στα πράγματα. Έχω δει δύο πράγματα. Έχω δει από τη μία, ναι, ότι υπάρχουν άνθρωποι που καθοδηγούνται από το σκοπό τους και από το που θέλουν να πάνε. Και αυτή είναι και μια καλή περίπτωση. Για μένα αυτή είναι η καλή περίπτωση. Το να πηγαίνεις, να κοιτάς και να πηγαίνεις εκεί που θες να πας. Έχω δει όμως ότι οι πιο πολλοί εστιάζουν στο από που θέλουν να φύγουν. Άρα να εργαλειοποιούν την τέχνη. Και όχι μόνο την τέχνη, την καριέρα, τη ζωή τους όλοι πολλές φορές, χωρίς να έχουν στο νου τους το που θέλουν να πάνε, αλλά έχοντας στο νου τους το από που θέλουν να φύγουν. Okay. Και αυτό δεν νομίζω ότι είναι αρκετό κίνητρο για μια ζωή γεμάτη ή για μια ζωή ευτυχισμένη. Θες να μου θέσεις ένα παράδειγμα με περισσότερες λεπτομέρειες σαν αυτό? Θυμάσαι παλιά που λέγανε παντρεύτηκα γιατί θέλω να φύγω από το σπίτι μου? Γιατί δεν πέρναγα καλά με τους γονείς μου. Ναι. Μετά πέρναγες καλά, πέρναγες καλύτερα. Κατάλαβα. Αυτό είναι ένα τραβηγμένο και πολύ ειλικρινές και άμεσο παράδειγμα που αποτυπώνει και την ελληνική κοινωνία. Ναι. Γενικώς λοιπόν χρειάζεται ένα σχεδιασμός, χρειάζεται μια στρατηγική, χρειάζονται αξίες. Λες πάρα πολλά πράγματα τα οποία τα παίρνεις σαν δεδομένα. Ότι έχω αυτές τις αξίες, αυτά είναι τα πιστεύω μου, χρησιμοποιώ το όχημά μου για να τα επικοινωνήσω. Υπάρχουν άνθρωποι που περνάνε όλη τους τη ζωή για να ανακαλύψουν ποιες είναι οι αξίες τους. Και μπορεί να μην τις ανακαλύψουν και ποτέ. Είναι και μεγάλο κομμάτι της ψυχοθεραπείας πολύ συχνά. Είναι πολύ ωραίο τουλάχιστον το πεδίο της εξερεύνησης και εγώ, ας πούμε, που λέω ότι έχω κάποιες αξίες, εντάξει, κάθε μέρα τις αμφισβητώ, έτσι, δεν είναι ότι του τρελού, δηλαδή σήμερα είπα αυτά, αύριο θα πάω σε ένα άλλο podcast και θα πω μην έχετε αξίες. Δηλαδή δεν είναι ότι είμαι κι εγώ ο σταθερός χαρακτήρας, ας πούμε, για αυτά. Σίγουρα αυτό που λέγαμε πριν, ότι χρησιμοποιούν κάτι για να φύγουν, να δραπετεύσουν. Ναι. Εντάξει, ούτε αυτό βέβαια θα ήθελα. Δεν ξέρω αν αυτό κάνει πολύ, έχει πολύ μεγάλο αντίκτυπο προς τον κόσμο αυτό, αλλά αν έχει αντίκτυπο προς εκείνον και λειτουργεί κάπως απελευθερωτικά, έστω και στιγμιαία, ξέρω εγώ, δεν ξέρω γιατί, θέλω να φύγω από τη δουλειά μου, την 9-5 δουλειά μου και να ασχοληθώ με τη ζωγραφική. Αν αυτό είναι αφετηρία, δεν πειράζει, να μην είναι τέρμα. Δηλαδή αυτό, να μην είναι ζωγραφίζω για να φύγω από την 9-5 δουλειά μου. Αυτό. Ναι, δεν μπορεί να παράξει μακροπρόθεσμα αποτελέσματα αυτό το κίνητρο. Ναι. Λέμε συχνά ότι όλοι έχουμε ένα βιβλίο μέσα μας. Αλλά συγγραφέας είναι αυτός που έχει ένα δεύτερο, ένα τρίτο. Και το ίδιο φαντάζομαι ότι ισχύει για περίπου όλα τα πράγματα. Ένα 5λεπτο κωμικό. Κουτσά στραβά, παιδί μου. Τώρα ειδικά με το ChatGPT. Πάνω κάτω όλοι μπορούμε να βγάλουμε ένα 5λεπτο που να έχει κάποιο χιούμορ. Αλλά το να είσαι επαγγελματίας κωμικός δεν χρειάζεται καταρχάς συνέπεια στο χρόνο. Ναι, συνέπεια στο... επαγγελματίας κωμικός γίνεσαι... Αν υπάρχουν πολλοί ορισμοί γι' αυτό. Επαγγελματίας κωμικός είναι αυτός που βιοπορίζεται, να το πάμε έτσι, βιοπορίζεται από την τέχνη του. Αν τώρα έχει δείξει ότι η οικονομία της Ελλάδας δεν σε βιοπορίζει με το 5λεπτο. Δηλαδή, άρα δεν είσαι επαγγελματίας κωμικός. Άλλη μια θεωρία, ξέρω εγώ, για το ποιος είναι επαγγελματίας κωμικός, είναι αυτός που έχει στην κατοχή του 1 ώρα υλικό. Άλλη μια θεωρία. Έχει ένα solo, ένα special. Μια άποψη είναι αυτή. Εσύ πότε ένιωσες επαγγελματίας κωμικός? Ποτέ. Δεν ξέρω. Νομίζω φέτος. Έχεις κάνει special, Ναι. έχεις κάνει tour, έχεις παίξει σε φεστιβάλ, το κάνεις πλέον 8 χρόνια όπως είπαμε. Ναι. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη στιγμή? Ή απλώς δεν είσαι τύπος που κάνει ανασκόπηση, που δεν γυρνάει πίσω στα ορόσημα για να πεις μάλλον εκεί έγινε αυτό?
Γιατί είμαι επαγγελματίας. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι το επαγγελματίας, επειδή είναι χρωματισμένο τουλάχιστον στο μυαλό μου έτσι, με το οικονομικό πρόσημο. Με το οικονομικό πρόσημο, με την οικονομική παράμετρο, είμαι επαγγελματίας. Αλλά με την έννοια τύπου αυτό το κάνω καλά, σκοτώνω, πάω εκεί, τους διαλύω όλους. Δεν το έχω, ρε παιδί μου. Δεν νιώθω ότι είμαι επαγγελματίας πάνω στη σκηνή. Στη σκηνή νιώθω ότι είμαι παιδί, δηλαδή είναι η πιο παιδική μου διάσταση αυτή. Δεν νιώθω ότι είμαι... Πιάνω το μικρόφωνο και είμαι... Λοιπόν, δεν έχω τέτοια ενέργεια. Θα σου κάνω την πιο χαρακτηριστική ερώτηση του «Από τη ζωή βγαλμένα», για να βάλουμε και λίγο βάσεις για τη συζήτηση. Είσαι κωμικός, είσαι παραγωγός περιεχομένου, podcaster, βραβευμένη podcaster, γραφίστρια, σωστά. Μάλιστα. Η κόρη πολύτεκνης οικογένειας. Αυτό και αν είναι ΚΑΔ. Αυτό είναι job description. Εσύ πώς αυτό προσδιορίζεις? Κόρη πολύτεκνη. Όχι, δεν ξέρω. Παίρνω το τελευταίο, επειδή αυτό θυμάμαι. Όχι. Αυτό προσδιορίζομαι. Καράγκιος! Αυτό προσδιορίζομαι ως δημιουργός. Το πιο... Δημιουργός γενικώς. Περιεχομένου. Ναι. Τώρα, όταν λέμε δημιουργός περιεχομένου, όλοι νομίζουν ότι αναφερόμαστε στο ψηφιακό περιεχόμενο, έτσι. Αλλά εγώ λέω γενικά περιεχόμενο ότι είναι. Είναι ανοιχτός όρος, νομίζω ότι το περιλαμβάνει όλα. Ξεκίνησα από την κωμωδία και στη συνέχεια προέκυψαν τα podcast, στη συνέχεια προέκυψε η σελίδα στο Instagram, στην οποία ανεβάζεις πράγματα. Αυτό ήταν μια φυσική εξέλιξη της καριέρας σου, ήταν απλώς, όπως είπες πριν, έψαχνες εναλλακτικά οχήματα για να εκφραστείς. Πώς έγινε? Στην κωμωδία αυτό που θέλω να κάνω πάνω στη σκηνή είναι να προκαλώ αντιδράσεις και να ασκώ κριτική. Και η συγκίνηση μου αρέσει, αλλά σε περιορισμένη δοσολογία, για να διατηρείται το χρώμα της κωμωδίας. Τώρα όμως στη ζωή μου γενικά δεν περιορίζομαι μόνο, δεν μ' αρέσει μόνο να ασκώ κριτική. Διαλίμονο. Μου αρέσει πάρα πολύ να πιάνω συντεταγμένες συναισθηματικές, ας πούμε, που προσπαθώ με λόγια να καταλάβω τι συμβαίνει εκεί, να το περιγράψω με λόγια ή με ζωγραφιές, ας πούμε. Θα ήθελα να πω ότι δεν το έκανα με στρατηγική. Ήθελα να το κάνω και ήξερα να ζωγραφίζω, ήξερα να σχεδιάζω κάποια πράγματα και γι' αυτό έφτιαξα και αυτά που φτιάχνω στο Instagram. Και μου αρέσουν οι συμβουλές, όχι με πολύ δεικτικό χαρακτήρα, συμβουλές που είναι, νομίζω έτσι, χωρίς ιδιαίτερο context. Διάβασα κάτι, μου άρεσε, τέλος αυτό. Πολύ εύπεπτες συμβουλές. Τώρα για το podcast, είχαμε κάνει ένα podcast μαζί με την Ήρα Κατσούδα, το Bright Side, που φιλοξενούσαμε διάφορους καλεσμένους με διάφορες χρόνιες παθήσεις. Αυτό επίσης μας ενδιέφερε με την Ήρα και με ενδιαφέρει κιόλας, διότι μου αρέσει να ακούω ιστορίες από ανθρώπους που δεν έχουν τις ίδιες σταθερές ή τα ίδια δεδομένα με το μέσο όρο άνθρωπο. Μου αρέσει να βλέπω οπτικές και να ακούω οπτικές από ανθρώπους. Δηλαδή δεν μου αρέσει απλά να λέω δίνω το βήμα, εγώ έδωσα το βήμα να μιλήσουν άνθρωποι με... Όχι, δεν είναι αυτό ακριβώς. Είναι ότι μου αρέσει να ακούω πώς βλέπει την πραγματικότητα ένας άνθρωπος που δεν έχει όραση. Ας πούμε, πώς την αντιλαμβάνεται αυτός. Ναι, ήταν εξαιρετική δουλειά. Και πιάσατε και ασθένειες για τις οποίες δεν γίνεται συχνά κουβέντα. Είχατε από Κρόνο μέχρι οριακή διαταραχή προσωπικότητας. Η διαδικασία του να εμπλακείς με αυτό, πώς ήταν? Δηλαδή, είχες από πάντα μια ευαισθητοποίηση για αυτό το θέμα ή απλώς προέκυψε αυτή η ευκαιρία? Είχαμε στο οικείο περιβάλλον μας άτομο με βλάβη. Εγώ συγκεκριμένα έχω τον αδελφό μου που είναι αυτιστικός, ο αδελφός μου είναι στο φάσμα του αυτισμού και επειδή εγώ μάλλον μεγάλωσα πάντα με την ιδέα ότι ο αδελφός μου είναι έτσι, χωρίς να το μαθαίνω πιο μετά, δηλαδή στα 15, να γνωρίσω τον κόσμο αλλιώς και στα 15 μου ξέρω εγώ να προκύπτει ο αδελφός μου και να μαθαίνω ο αδελφός μου. Εγώ θυμάμαι τη ζωή μου ότι, δηλαδή με το που, επειδή έχουμε πολύ μικρή διαφορά ηλικίας, έχουμε 2 χρόνια διαφορά, θυμάμαι δηλαδή να
να ζω τη ζωή μου με τον αδερφό μου έτσι ακριβώς όπως είναι. Δεν θεωρώ ότι ήμουνα ευαισθητοποιημένη με το θέμα της αναπηρίας, μάλλον με το θέμα της αναπηρίας. Έτσι ήταν η ζωή μου διαμορφωμένη, δηλαδή δεν το χρωμάτισα ως εγώ είμαι ευαισθητοποιημένη, κάπως έχω μια κλίση προς τους ανθρώπους που μου άρεσε να βλέπω, πως συντονίστηκα. Η ζωή μου ήταν έτσι, θεωρούσα εγώ για μένα το δεδομένο, πόσο Λάνθιμος φτιάχνει μια οικογένεια, πήγε στον Κοινόδοντα, που η κανονικότητα είναι αυτή και παρά έξω δεν ισχύει αυτή η κανονικότητα. Εμείς σαν θεατές λέμε τι είναι αυτά, ξέρω, άλλο λέει, άλλο εμείς κάνουμε. Εμένα η κανονικότητά μου ήταν να ζω με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει λόγο, δεν έχει κατανόηση των κοινωνικών κανόνων και πρέπει να προνοήσω, να προβλέψω, να διαισθανθώ τι θέλει επίσης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν ο αδερφός μου πεινάει, πρέπει να το καταλάβω... Πρέπει να το καταλάβω τελεία μάλλον. Επειδή δεν θα στο πει. Αν θέλει τηλέφωνο, αν θέλει το οτιδήποτε, θα πρέπει να το αντιληφθώ από κινήσεις που δεν έχουν σχέση με το λόγο. Γιατί οι άνθρωποι επικοινωνούν με το λόγο, οι περισσότεροι τουλάχιστον. Και οπότε εγώ έμαθα να αντιλαμβάνομαι τα θέλω ενός ανθρώπου χωρίς το λόγο. Με κινήσεις, με εντάσεις κτλ. Και επειδή αυτό για μένα είναι η κανονικότητά μου, ήταν η κανονικότητά μου μάλλον, θεωρώ ότι καλό είναι να ακουστούν και άλλες κανονικότητες με το Bright Side. Δηλαδή, μια άλλη κανονικότητα είναι, ξέρω εγώ, να ξυπνάς το πρωί και να τρυπάς το σώμα σου, ξέρω εγώ, για να πάρεις το φάρμακό σου. Άλλος αυτό θα λέει, Παναγία μου, τι ζεις, ξέρω εγώ. Εγώ δεν λέω Παναγία μου, αυτό είναι η κανονικότητα του, τι Παναγία μου, έτσι είναι η ζωή αυτού του ανθρώπου. Τώρα οι δυσκολίες που έρχονται από την κοινωνία, όχι από την βλάβη. Άρα κάνοντας και ολοκληρώνοντας τα επεισόδια στο Bright Side, που μιλήσατε με πολλούς ανθρώπους, mental health issues, χρόνιες ασθένειες κλπ, κατέληξες στο ότι ο κοινωνικός αποκλεισμός είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτό είναι. Και δεν είναι μόνο ο κοινωνικός αποκλεισμός, γιατί είναι και ο κοινωνικός αποκλεισμός, είναι και ο κρατικός οχαδερφισμός κιόλας. Δηλαδή, πάρα πολλές οικογένειες έχουν μέσα άτομο με βλάβη, νοητική ή σωματική. Δεν έχει προνοήσει ούτε για το 1% των αναγκών του. Ούτε για το 1%. Να περάσουμε στο κομμάτι της εκπαίδευσης, δηλαδή... που για μένα αυτά τα σχολεία, τα ειδικά σχολεία, γιατί πολλά από αυτά που σίγουρα δουλεύουν άνθρωποι οι οποίοι το αγαπάνε και νοιάζονται, αλλά έχει φτιαχτεί τέτοιο το φορμάτ, είναι τέτοιο το φορμάτ που σε εξαντλεί ακόμα και να γουστάρεις τη δουλειά. Για μένα αυτά τα σχολεία, πολλά από αυτά τα σχολεία είναι πάρκινγκ, δηλαδή. Δεν αξιοποιούν τις δυνατότητες των παιδιών, των μαθητών μάλλον. Κατασκηνώσεις επίσης, όπως είπαμε, αλλά δεν αξιοποιούν, είναι απλά χώροι παρέτησης, πώς να το πω, χώροι που αφήνουν τα... Στάθμευσης, ακριβώς, στάθμευση, ναι, αποθήκη. Ακούγεται άσχημο αυτό, είναι κοινικός ο λόγος μου σε αυτό, αλλά το λέω εκ των έσω, δηλαδή το έχω δει πώς είναι. Δεν υπήρχε και εκπαίδευση μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα. Ναι, και όχι μόνο δεν υπήρχε εκπαίδευση, δεν υπήρχε και καθόλου ορατότητα. Όταν δεν υπάρχει ορατότητα, πώς να μιλήσουμε για ενδυνάμωση. Σωστό, εννοείται. Είναι προϋπόθεση. Είναι step 1, ξέρω εγώ. Δηλαδή το πρώτο βήμα είναι αυτό για να πάμε εκεί, σίγουρα. Πήρα ένα μήνυμα προχτές στο Instagram από ένα παιδί και μου γράφει να κάνεις ένα επεισόδιο για την τύφλωση. Του λέω πώς σου ήρθε. Και μου λέει γιατί μένω στο Λονδίνο και ο συνάδελφός μου, τον οποίο δουλεύω δίπλα-δίπλα, είναι προγραμματιστής, είναι τυφλός και σκεφτόμουν ότι αν ήταν στην Ελλάδα δεν θα είχε καταφέρει τη σχολή να τελειώσει. Είναι τραγικό γιατί αυτό το άτομο πρέπει να διαχειριστεί τόσο πολλά πράγματα που έχουν να κάνουν σχέση και με τη βλάβη, εννοείται, το θέμα υγείας, ας πούμε. Αλλά πρέπει να ξεχωρίσει ότι δεν φταίει αυτός.
Πρώτα απ' όλα η ενοχή, βέβαια. Ναι, δεν φταίει αυτός που δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δεν είναι ανίκανος. Η κοινωνία τον κάνει ανίκανο. Είναι τρελό το ότι έχει εγκαθιδρυθεί τόσο πολύ αυτό το πλαίσιο. Είναι τόσο ριζωμένο αυτό το πλαίσιο που σου λέει όλος έτσι είναι εδώ. Εσύ δεν μπορείς. Και βγαίνει τόσο πολύ από μέσα σου. Μα δεν μπορώ, είμαι ανίκανος. Αυτά τα άτομα πόσο νιώθουν, το έχουν τόσο ψηλά το αίσθημα της ανικανότητας εξαιτίας της κοινωνίας. Μεταστερεότυπο, το λέμε εμείς οι ψυχολόγοι. Ναι. Αυτό. Μεταστερεότυπο. Είναι το πώς οι μειονοτικές ομάδες για τις οποίες υπάρχουν στερεότυπα εσωτερικεύουν αυτά τα στερεότυπα ίδιες, με αποτέλεσμα να αλλάζει όλη τους η πορεία της ζωής. Ναι. Δηλαδή, επειδή μου λες ότι δεν μπορώ, καταλήγω να το πιστεύω κι εγώ ότι δεν μπορώ. Και όλα τα πειράματα που γίνονται σχετικά με τα στερεότυπα δείχνουν αυτό, πόσο αποδυναμωτικά είναι. Και ισχύει σε ό,τι στερεότυπο μπορείς να φανταστείς. Από το πιο απλό, οι γυναίκες δεν είναι καλές στην οδήγηση. Όπου δίνουν σε γυναίκες ένα τεστ μαθηματικών και στην ομάδα ελέγχου δίνουν απλώς το τεστ μαθηματικών. Στην ομάδα την πειραματική δίνουν το τεστ μαθηματικών και πάνω μια ερωτησούλα. Φίλο. Η απλή υποσυνείδητη ενεργοποίηση του στερεοτύπου γυναίκες δεν είναι καλές στα μαθηματικά, μόνο και μόνο επειδή πρέπει να τικάρει δηλαδή το φίλο της, 30% χαμηλότερα αποτελέσματα στο ίδιο τεστ μαθηματικών. Είναι αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Είναι κάπως... είναι τρελό πώς λειτουργεί το κεφάλι, πώς λειτουργεί το μυαλό εννοώ, πώς λειτουργεί η κοινωνία και πώς... Εμένα με εντυπωσιάζει πάρα πολύ αυτό. Και είναι και ο λόγος που στη σκηνή, ένας από τους λόγους, τους κατολόγους, που η σκηνή έχει λιγότερες γυναίκες, επειδή έχει καθιδρυθεί αυτή η γνώμη, οι γυναίκες δεν είναι αστείες, άρα... για να ικανοποιήσω την κοινωνική προσδοκία, δεν πάω εγώ πάνω στη σκηνή. Είμαι εντάξει μαζί σας. Okay, δεν είμαστε εντάξει. Okay. Δηλαδή το προσπαθούν να μην ανέβουν καν. Ισχύει γενικώς με την έκθεση αυτό και η ουσία είναι ότι πράγματι υπάρχουν αντίπεινα όταν σαν γυναίκα εκτίθεσαι. Δεν είναι κάτι που είναι μόνο στο μυαλό μας, είναι ουσιαστικό. Έλεγα χαρακτηριστικά τώρα την επόμενη εβδομάδα το επεισόδιο που θα βγάλουμε έχει να κάνει με τη γυναική αναπαραγωγική υγεία. Μίλησα με αρκετές γυναίκες γυναικολόγους και τους ζήτησα να έρθουν και δεν ήθελαν να έρθουν γιατί φοβόντουσαν την έκθεση. Οπότε τελικά αυτό το τόσο ευαίσθητο επεισόδιο το καλύψαμε με έναν φανταστικό μεν και υπερφεμινιστή γυναικολόγο άντρα. Απ' την άλλη, σου έλεγα ότι στο επεισόδιο που κάναμε με τον Γιώργο Κακόπουλο, που μιλήσαμε για κλιματική αλλαγή, ακόμα τρώω hate από αρνητές της κλιματικής αλλαγής. Δεν μας έχει εκπαιδεύσει κανείς στο πώς να κάνουμε και τη δουλειά μας, να μην χάνουμε και την καλή μας διάθεση και να διαχειριζόμαστε και όλες αυτές τις παρενέργειες της έκθεσης. Και γι' αυτό όταν βλέπουμε ανθρώπους που τα καταφέρνουν, εμπνεόμαστε. Θέλω να μάθω πολύ περισσότερα γι' αυτό. Είσαι μια δύναμη τόλμης και γοητείας. Εντάξει. Είναι και κάποιος, έτσι, ερώτηση ψυχολόγου είναι αυτή τώρα, αλλά είναι και κάποιος από την οικογένεια, έτσι. Δηλαδή το είδες και κάπου στο περιβάλλον σου αυτό το, ναι, θα μιλήσω, ναι, θα βγω μπροστά, δεν θα κάνω πίσω, δεν φοβάμαι την απόρριψη. Σας απορρίπτω και πρώτη. Αυτό το ερώτημα το έθεσα πολύ πρόσφατα στον εαυτό μου, γιατί σαν πρώτη ανάγνωση της οικογένειάς μου κανείς δεν ασχολείται με καμία τέχνη. Λες, άρα δεν υπάρχει κάτι εδώ κοινό. Αλλά καλό είναι να κάνουμε δεύτερες αναγνώσεις. Και αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι ότι όσο και αν περίεργη σχέση και αν έχω με τη μητέρα μου, μπορώ να της αναγνωρίσω ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε θάρρος να αναλάβει, γιατί το θάρρος έχει μέσα και την έννοια της ανάληψης ευθύνης. Δηλαδή δεν είναι απλά λέω κοτσάνες και τα λέγαμε γεια σας παιδιά, να είστε καλά. Να αναλαμβάνεις την ευθύνη, να αποδεικνύεις και έμπρακτα ότι τα πιστεύεις αυτά που λες και να αναλαμβάνεις και οποιαδήποτε συνέπεια έχει αυτό που λες, είτε από την κοινωνία, είτε από το φίλο σου, είτε πάει λέγοντας. Η μητέρα μου είναι ένα πρόσωπο το οποίο της αναγνωρίζω ότι είναι πάρα πολύ θαραλέο, γιατί έσπασε πάρα πολλά ταβάνια, κοινωνικά ταβάνια. Ας πούμε, παντρεύτηκε πάρα πολύ νωρίς, στην ηλικία μου είχε ήδη 2 παιδιά, έκανε 5 παιδιά. Μέχρι εδώ λες, οκ, δεν θα πάει καλά αυτό, εκ των οποίων το ένα έχει διάγνωση αυτισμού,
και αυτό μεγάλη τσαλάκα και αυτό πολύ κούραση και στα 35 της χωρίζει. Λέει, χωρίζω με 5 παιδιά δηλαδή, λες, τα λέμε, φυλάκια, πατσάω. Που εγώ, ας πούμε, στη θέση της δεν ξέρω αν θα το έκανα. Όσο και αν λέω είμαι θαραλέα, εγώ τα λέω, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το κάνω. Και ανέλαβε την ευθύνη, γνωρίζοντας μάλλον, ότι μπορεί, ενδέχεται, να μην έχει υποστήριξη από τον άντρα, δηλαδή από τον πατέρα μου. Και το ανέλαβε αυτό το πακέτο. Και αυτό το πράγμα, ξέρεις, σου περνάει έτσι στη ζωή, ότι ναι, αλλά όταν χώρισες, εμείς πληρώσαμε την ευθύνη, ότι έλειπε ο πατέρα. Αλλά όταν μεγαλώνεις και μπαίνεις και εσύ στη ζωή, στην ενήλικη ζωή, που έχει να κάνει σχέση με τα πάγια, με έξοδα, οικονομικές παραμέτρους κτλ. Και βλέπεις ότι αυτό το άτομο, εσύ τώρα ζορίζεσαι. Αυτό το άτομο για να διεκδικήσει την ελευθερία της, έκανε αυτό και εσύ δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Μάλλον κάτι είχε αυτό το άτομο και το κατάφερε αυτό το πράγμα και αυτό που λέγεται είναι θάρρος, σίγουρα. Νομίζω η μητέρα μου είναι ένα θαραλέο πρόσωπο. Υπάρχουν πάρα πολλές μανάδες που ανέχτηκαν πάρα πολλά πράγματα από τους σύζυγους τους. Δεν είπανε τίποτα για το καλό των παιδιών. Αλλά αυτό που εν τέλει πέρασαν στα παιδιά υποδόρια είναι ότι δεν πρέπει να μιλάς. Δεν πρέπει να διεκδικείς. Δηλαδή αυτό το καλό των παιδιών, εγώ είμαι με τον μπαμπά σας για τον καλό των παιδιών. Δηλαδή, το λένε και οι ίδιες να το πιστέψουν, το καλό των παιδιών. Αλλά καμιά φορά αυτό περνάει και στα παιδιά, ότι δεν πρέπει να μιλάμε για το καλό της κοινωνίας. Δεν πρέπει. Εγώ μου το πέρασε η μητέρα μου αυτό, ότι ακόμα και αν η ζημία είναι τεράστια που έρχεται, κάντο. Είναι 15 φορές καλύτερο από το να μην το κάνεις. Πηδίωξέ το. Αυτό νομίζω η μητέρα μου. Αλλά δεν έχει καλλιτεχνικό πρίσμα αυτό, θάρρος. Καταλαβαίνω. Ούτως ή άλλως οι αξίες δεν έχουν πρίσματα. Είναι και λίγο σαν στον αντίποδα, έτσι είναι και εξαρτήσεις, ξέρεις. Τι εννοείς, εξήγησε. Εννοώ ότι ένας άνθρωπος μπορεί να είναι εξαρτητική προσωπικότητα. Τώρα, το με ποια εξάρτηση θα κολλήσει είναι θέμα προσωπικότητας. Ναι. Κάποιου του πάει, ας πούμε, ο τζόγος και κάποιου του πάει να είναι workaholic και κάποιου μπορεί να του πηγαίνουν τα ναρκωτικά και κάποιου το γυμναστήριο. Ναι. Στον πυρήνα όμως είναι μια εξαρτητική προσωπικότητα. Οι άνθρωποι γενικώς. Κάπως έτσι λοιπόν είναι, νομίζω, και με τις αξίες. Ποιο είναι το όχημα που θα διαλέξεις για να βγάλεις αυτά τα θετικά πράγματα που έχεις μέσα σου, ή και τα αρνητικά, γιατί δεν είναι και όλες οι αξίες θετικές. Είναι καθαρά θέμα χαρακτήρα, γούστων, προσωπικότητας. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι το mentorship, είτε υποτυπωδώς, είτε πιο συγκεκριμένα, έχει παίξει μεγάλο ρόλο στη ζωή σου. Όχι μόνο λόγω της μητέρας σου, αλλά και γιατί κάπου διάβασα σε μια συνέντευξή σου ότι όταν ήσουν μικρή, έγραφες αστιάκια στο Facebook και κάποιοι κομικοί ήταν αυτοί που ήρθαν και σου είπαν «Τα λες ωραία, δεν κάνεις ένα open mic». Ναι. Πράγματι αυτό ισχύει. Εγώ μέχρι τότε, όπως είπα και στην αρχή, ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μιλούσε και δεν είχε δοκιμαστεί σε κανένα άλλο πλαίσιο πέρα από το σχολείο. Στο σχολείο πήγαινα, ας πούμε. Αλλά δεν είχα δοκιμαστεί ούτε στον αθλητισμό, ούτε σε καμία τέχνη άλλη. Και ως αποτέλεσμα δεν είχα ακούσει ποτέ μπράβο κιόλας. Δηλαδή κάπου να νιώσω ότι είμαι κάπου καλή. Έστω έτσι σχηματικά ότι εδώ είμαι καλή. Δεν ισχύουν όλα αυτά, αλλά να νιώσω ότι εγώ είμαι καλή στα μαθηματικά. Θα πάω στα μαθηματικά μέχρι τα άκρα, ξέρω εγώ. Το Facebook έτυχε να είναι, ενώ είναι ένα ευτελές μέσο, έτυχε να με βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί ήταν σημείο εκτόνωσης και έκανα εκεί τα αστιάκια μου και όλα τα μικροσχολιάκια για το σχολείο, για τι γινόταν στην επικαιρότητα. Και όντως αυτή η μικρή επιβράβευση σήμαινε τόσο... Μικρή επιβράβευση για μένα σήμερα, αλλά τότε σήμαινε τα πάντα.
Δηλαδή σημαίνει ότι Θεέ μου όντως αξίζω. Και όταν ανέβηκα ακόμα και στη σκηνή και άκουσα και μετά τη σκηνή μπράβο, είπα επιτέλους κάτι μπορώ να κάνω. Γιατί είχα και πολύ ανάγκη επιβεβαίωσης. Δεν είχα τίποτα άλλο. Απλά πήγα σχολείο, έφαγα από το σχολείο, καθόμουν, πήγα σχολείο, καθόμουν. Τη βίωνες ενεργά αυτή την ανάγκη επιβεβαίωσης, την αντιλαμβανόσουν? Ναι. Άρα ήξερες ότι αυτό σου λείπει. Σου λείπει κάποιος να σου πει μπράβο. Ναι, σίγουρα. Αυτό το αναγνώριζα και τότε. Δηλαδή, ναι. Και το πήρα και το μπράβο και από ένα πλαίσιο το οποίο δεν θα το περίμενα κιόλας ποτέ. Δηλαδή δεν ήταν και σχολείο. Όχι ότι δεν θα μου άρεσε να ακούγα μπράβο από το σχολείο, αλλά ήταν τελείως έξω από τα νερά μου. Ήταν εξωπραγματικό. Σαν American Dream. Δηλαδή, μου είπε μπράβο ο κωμικός αυτός, δεν το πιστεύω. Και δεν είχα και που να το πω βέβαια, γιατί ζούσα και στο δικό μου κόσμο. Οπότε ήμουν μόνη μου και χαιρόμουν. Μου είπε μπράβο. Σήμερα που αυτοί οι άνθρωποι που τότε ήταν τόσο μακριά από σένα και το να σου λένε ένα μπράβο ήταν έξω από την πραγματικότητά σου και κάτι τόσο σπουδαίο. Σήμερα είναι συνάδελφοί σου. Αυτή την επιτυχία, γιατί είναι μια επιτυχία, είναι ένα ορόσημο. Την έχεις καταλάβει, την έχεις βιώσει, την έχεις γιορτάσει κάπως? Που είναι τώρα συνάδελφοί μου. Αυτή την εξέλιξη. Δηλαδή, έχεις κάνει ποτέ αυτό το mental check-in, να βγεις λίγο έξω από τον εαυτό σου και να πεις πω κάποτε χαιρόμουν που μου έκανε like και τώρα, ας πούμε, παίζουμε στην ίδια παράσταση, στο ίδιο φεστιβάλ. Τις χαίρεσαι, τις νίκες σου? Νομίζω αυτό είναι κάτι που δεν έχω δουλέψει. Δεν μπορώ να χαρώ εύκολα. Όχι επειδή είμαι εργασιομανής και τώρα δουλεύουμε ακόμα. Είσαι hustler. Όχι, ούτε καν. Καθόλου. Anti-hustler. Το αντίθετο. Είναι ότι αυτό το ναι και, που το ναι και έχει πολύ ωραία όψη όταν πας να ματαιώσεις κάτι το οποίο το θεωρείς τρελό και σε φοβίζει και τα λοιπά. Δηλαδή όταν έχω φόβο λέω ναι και. Αλλά και στη χαρά λέω ναι και. Ενώ ότι ναι, γεια σας αγάπη μου. Και... Okay. Δυστυχώς έχει αυτή δύο όψεις αυτό ότι τίποτα δεν έχει σημασία και όλα είναι σημαντικά. Και είμαι εκεί ενδιάμεσα συνέχεια. Δεν ξέρω, μου είναι πολύ δύσκολο αυτό ότι είμαι κοινική και με το ένα θέμα που είναι αρνητικά φορτισμένο και με το άλλο θέμα που είναι θετικά φορτισμένο. Γενικά μιλάς πάρα πολύ ανοιχτά για την ψυχική υγεία και προτρέπεις και τους ανθρώπους να ξεκινήσουν ψυχοθεραπεία. Το δικό σου ταξίδι για την ψυχική υγεία πώς είναι? Σου πω. Θυμάσαι ένα Boeing που χάθηκε. Δεν υπονοώ κάτι. Όχι, όχι. Ναι, γιατί θα σου πω. Λοιπόν, έκανα ένα βίντεο που προτρέπω τους ανθρώπους να πάνε για ψυχοθεραπεία και πάω κι εγώ, ξεκίνησα κι εγώ. Και από κάτω είδα ένα σχόλιο, μπράβο, γιατί φαινόταν, το χρειαζόσουν. Και με σε βάζει. Αυτό δεν πρόκειται για καλό, για κακό, δεν ξέρω. Είναι λίγο... Όχι, για κακό. Για κακό, ναι. Αλλά είναι πολύ άσχημο που σε χτυπάει εκεί τη στιγμή που πας και λες νιώθω καλά, πήγα. Μπράβο, το χρειαζόσουν. Δηλαδή, λες, εδώ πήγες να με χτυπήσεις. Πες μου ότι δεν είμαι αστεία, το έχω συνηθίσει. Πες μου το άλλο, που το ξέρω καλά. Οι άνθρωποι που υποφέρουν έχουν ένα φανταστικό κριτήριο και έτσι, ραντάρ στο πώς θα σε κάνουν και σένα να υποφέρεις. Πώς θα τη μοιραστείτε τη μιζέρια. Ναι, πράγματι. Είναι airdrop η μιζέρια τους. Έχεις iPhone να κάνω airdrop στη μιζέρια μου. Ναι, είναι όσο πιο ταλαιπωρημένος είναι κάποιος και όσο πιο έτσι αυτό το πράγμα του έχει βγει σε κακία, ξέρει ακριβώς πώς να σε φέρει στο ίδιο σημείο. Ναι, πράγματι. Σχετικά με το ταξίδι της ψυχοθεραπείας, εγώ είχα ξεκινήσει πριν 4 χρόνια. Εκείνη την περίοδο ήμουνα σε ένα project το οποίο με άγχωνε πάρα πολύ. Είχε να κάνει σχέση με κωμωδία, βίντεο, ας πούμε παραγωγή βίντεο. Εγώ δεν είχα ξαναεκθεθεί σε βίντεο, σε κάμερες, σε κάτι τέτοιο. Φαινόταν ότι δεν τα πήγαινα καλά και όντως δεν τα πήγαινα καλά. Και η υπεύθυνη
του συγκεκριμένου project, ήμουν και με έναν άλλο συνεργάτη, ποτέ δεν μου έδινε σημασία, κάπως ήταν απορριπτική, με άγχωνε αυτό πάρα πολύ, χανόμουν και είπα δεν αντέχω άλλο, δηλαδή εκεί κάθε φορά, επειδή ήταν σχεδόν καθημερινά τα γυρίσματα, ήμουν σε φάση, δεν το παλεύω, εγώ έκλαιγα μετά, δηλαδή δεν μπορώ να το σηκώσω. Είναι πιο πολύ η ζυγαριά του κακού παρά του καλού. Και απευθύνθηκα σε έναν ψυχίατρο εκείνη την περίοδο, διαγνώστηκα κιόλας με αγχώδη κατάθλιψη, πήρα αγωγή τότε και έκανα και συνεδρίες κανονικά και συνειδητοποίησα ότι αυτό είναι όχι απλά το παγόβουνο αυτό που συμβαίνει με την συγκεκριμένη τύπισσα, όχι απλά η κορυφή του, τύπου ουρανή, είναι πολύ στρατόσφαιρα. Η ρίζα από κάτω είναι ας να πάνε. Πολύ μικρή αφορμούλα ήταν αυτό. Και όταν συνέχισα και την αγωγή και τις συνεδρίες και τα λοιπά, αντιλήφθηκα πάρα πολύ ότι δεν είναι αυτό που ζω, αυτό το άγχος, αυτή η μάχη, όλο αυτό ότι δεν αξίζω, αυτή η φασαρία, δεν το ζουν όλοι. Γιατί εγώ ήμουν και στο μικρό κοσμό μου κιόλας και πραγματικά στο δικό μου echo chamber, ότι μάλλον όλοι οι άνθρωποι είναι αγχωμένοι, ξέρω κτλ. Και όταν πήρα και την αγωγή, ένιωσα ότι πραγματικά τόσα χρόνια βασανίζομαι χωρίς να το ξέρω. Νομίζω ότι έτσι είναι. Έτσι πρέπει να βασανίζεσαι λίγο. Πρέπει να είσαι του τρελού. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για μια κατάσταση που εγώ δεν την πάλευα μία και έπρεπε να εκτεθώ. Είναι από τα πιο σουρεαλιστικά πράγματα που ενώ είναι έτσι η καρδιά σου είσαι... Να πω και αστεία, δεν γίνεται να λες αστεία και να πηγαίνει έτσι η καρδιά σου. Και το ζούσα αυτό το πράγμα και με το που πήγα στο ψυχίατρο νιώσα πραγματικά ότι εντάξει, υπάρχει ένας δρόμος βελτίωσης τέλος πάντων. Μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς διέκοψα την ψυχοθεραπεία εκείνη την περίοδο, αλλά τη ξεκίνησα τώρα πάλι. Και νιώθω πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω γιατί άφησα τον εαυτό μου τόσο πολύ. Ειλικρινά. Και όταν συμβουλεύω κάποιον να πάει, δεν το λέω σε φάση πρέπει να το κάνεις. Αλλά είναι όντως δώρο για τον εαυτό σου. Και δώρο... ανώτερο από αυτό που μπορεί να φανταστεί κανείς, το να μάθει. Δηλαδή, είναι δυνατόν να ζήσεις τη ζωή σου και να μην ξέρεις την ιστορία τη δικιά σου, να μαθαίνεις τις ιστορίες των άλλων. Εγώ μαθαίνω τη ιστορία του άλλου και δεν ξέρω τη δικιά μου ιστορία. Είναι δυνατόν. Δεν τρελώ κάποιος ότι πεθαίνει και δεν ξέρει ποιος είναι. Καλά, ακόμα και τώρα, εγώ όσο ψυχοθεραπεία και να κάνω, μπορεί να μην μάθω ακριβώς πολύ πολύ καλά τον εαυτό μου, αλλά λίγο τα στοιχειώδη, να ξέρεις, εκείνη τη στιγμή είπες αυτό, γιατί το είπες, τι αισθάνθηκες. Εγώ δεν είχα επαφή με τα συναισθήματά μου, είχα επαφή μόνο με το άγχος. Αλλά αυτά είναι τύπου toppers. Τα από κάτω είναι άλλη κατάσταση, που δεν μπορούσα να το φανταστώ ότι ο λόγος που αγχωνόμουν βλέποντας αυτή τη γυναίκα που δεν με κοιτούσε, ήταν έτσι και μιλούσε με τον συνεργάτη μου. Εγώ τρελαινόμουν εκεί, ήταν άλλος ο λόγος. Δεν ήταν καν αυτή. Δεν ήταν καν η συγκεκριμένη κυρία. Δεν είχα θέματα, δεν είχα καν σχέση. Και παρόλα αυτά το ερέθισμα ήταν μια επαγγελματική συγκυρία. Και το βλέπω πάρα πολύ συχνά. Βέβαια, είμαι οργανωσιακή ψυχολόγος, είμαι ψυχολόγος για τα εργασιακά. Λογικό είναι να το βλέπω συχνά. Όμως, και μόνο η άνοδος της δικής μου επιστήμης δείχνει κάτι. Εσύ, ας πούμε, θα μπορούσες να έχεις πάει για διάφορους λόγους. Θα μπορούσες να έχεις πάει πιο πριν για να διαχειριστείς, ας πούμε, καλύτερα την έκθεση γενικώς στη ζωή σου ή, ποιος ξέρει, θέματα που μπορεί να είχαν προκύψει μεγαλώνοντας, όπως πάνε όλοι οι άνθρωποι, κάποια σχέση. Παρ' όλα αυτά, τελικά, το ερέθισμα που σε οδήγησε στην ψυχοθεραπεία ήταν επαγγελματικό. Μου έρχονται πολύ συχνά άνθρωποι με επαγγελματικά αιτήματα που τελικά βλέπουμε ότι δεν έχει καμία σχέση με τα επαγγελματικά,
αυτό που σε μπλοκάρει στην προαγωγή, για παράδειγμα, είναι ένα διαζύγιο που έχει ξεχάσει να πάρεις. Μια σχέση που σε μπλοκάρει γενικώς. Με αποκορύφωμα έναν τύπο που είχε έρθει πριν κάποια χρόνια, που έκανα ατομικές, πιο πολύ, και μου λέει, θέλω οπωσδήποτε βοήθεια με τη δουλειά μου, γιατί έχω πάρει αυτή τη χρηματοδότηση, έχω φτιάξει ένα startup, όλα καλά, αλλά τελικά δεν προχωράνε τα πράγματα όπως θα έπρεπε να προχωράνε. Του λέω, οκ, τι άλλο συμβαίνει στη ζωή σου? Μου λέει, εντάξει, έχω, μου λέει, κάτι προσωπικά θέματα, αλλά μην φανταστείς, δεν είναι και τίποτα το ιδιαίτερο. Και ξεκινάει και μου λέει μια ιστορία με μια τύπισσα με την οποία όταν χώρισε πήγε και πάτησε με το αυτοκίνητο την επόμενη κοπέλα του. Μετά αυτή ήταν στο νοσοκομείο. Αυτός τα ξανάφτιαξε με την τύπισσα που την πάτησε. Τώρα είχε μια άλλη καινούρια, αλλά ανησυχούσε για τη ζωή αυτινής. Εγώ ήμουν έτσι, μόνο popcorn δεν είχα ανοίξει στο βίντεο. Ναι. Και του λέω, κοίτα, εσύ από όλα αυτά κατέληξες στο ότι business coaching χρειάζεσαι. Λέω, κοίταξε, δεν χρειάζεται να με πληρώσεις. Θα σου πω ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν σου μένει χρόνος για δουλειά. Γι' αυτό έχει πάει πίσω η επιχείρηση. Δεν πειράζει. Ξεκίνα μια κανονική ψυχοθεραπεία με έναν κλινικό ψυχολόγο και θα πάνε όλα καλύτερα. Πού θέλω να καταλήξω όμως? Στο ότι αναρωτιέμαι εάν αυτή η άνοδος των ανθρώπων που πηγαίνουν για εργασιακά ζητήματα, τελικά για ψυχοθεραπεία, έχει να κάνει με το ότι το στίγμα δεν θεραπεύτηκε ποτέ και μας είναι πολύ πιο εύκολο να πούμε «Α, η καριέρα μου είναι τόσο σημαντική, γι' αυτό θα πάω για αυτό το λόγο», ή από την ανάποδη, ότι έχουμε τελικά αντιληφθεί επιτέλους ότι η δουλειά μας δεν είναι απλώς αυτό που κάνουμε και αυτό με το οποίο βγάζουμε τα χρήματά μας, είναι κομμάτι της ταυτότητάς μας. Και άρα δεν έχουμε καμία ενοχή στο να το φροντίσουμε τόσο πολύ όσο θα φροντίζαμε ένα γάμο ή ένα παιδί. Δεν έχω καταλήξει τι από τα δύο δηλαδή συμβαίνει. Νομίζω, καλά μην απαντήσω επιπόλαια, αλλά τουλάχιστον από τη δικιά μου οπτική γωνία, επειδή το stand-up, ο κωμικός, είναι πολύ προσωποκεντρικό επάγγελμα, είναι ένα επάγγελμα που πρέπει να να βγάλεις χρήματα από την ταυτότητά σου. Πώς να το θέσουμε. Αν δεν έχεις δουλέψει τον εαυτό σου σε πολύ βασικά κομμάτια, δεν υπάρχει περίπτωση να πάει πολύ μπροστά η κατάσταση. Θα πρέπει να αλλάξεις επάγγελμα. Κάπως, δηλαδή, πρέπει να φροντίσεις τον εαυτό σου, και όχι μόνο να φροντίσεις τον εαυτό σου και να μάθεις ποιος είσαι και τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή, το επάγγελμά σου είσαι εσύ. Είναι μια προέκταση του εαυτού σου. Δεν ξέρω αν είναι προέκταση μόνο. Δηλαδή, μπορεί να είναι και κομμάτι, όχι μόνο προέκταση. Εγώ το βιώνω ως μια ξεχωριστή επιπλέον ταυτότητα. Ναι. Μια ταυτότητα. Διαφορετική. Ναι, μια ακόμα ταυτότητα. Ναι. Στην οποία μπαίνω και πλήρως. Δηλαδή, χαρακτηριστικά μπορώ να σου πω ότι όταν σταματάει να είναι ενεργοποιημένη αυτή μου η ταυτότητα, είμαι και ένας άλλος άνθρωπος, οριακά. Ναι. Πολύ συχνά μου λένε, είσαι πάρα πολύ σοφή, θα σε ήθελε για φίλη. Δεν έχω καμία σοφία στην παρέα μου. Ναι. Όλη η σοφία μένει έξω από την πόρτα. Αποκλείεται. Ξέρεις κάτι, σε κάποιο υποσυνείδητο επίπεδο, ίσως. Γιατί έχω παρατηρήσει ότι όταν θα μου πούν, πες μου σοβαρά τη γνώμη σου γι' αυτό, έχω γνώμη. Αλλά αν δεν μου πούν να με βάλουν σε ένα mood ότι πρέπει τώρα να το κάνεις σοβαρά, είμαι τελείως διαφορετική. Και μάλλον γι' αυτό μπορώ και έχω φίλους. Γιατί αλλιώς θα ήμουν η καρικατούρα του ψυχολόγου που εσύ μιλάς και εγώ σε αναλύω. Αντί να σε ακούω. Δεν ξέρω αν θα ήσουν καρικατούρα. Γιατί εγώ έχω πολλούς φίλους που που εργαλειοποιούν τους φίλους, τέλος πάντων, επειδή έχουν κλαϊκευμένες σοφίες, έχουν καταλάβει λίγο παραπάνω το σύστημα που λέγεται κόσμος. Δηλαδή, εγώ αν ήμουν φίλη σου, θα σου λέγα, για πες, γιατί... Ναι, αλλά και την επαγγελματική σου άποψη τώρα. Το οποίο δεν είναι... δεν ξέρω, περνάει λίγο την φιλική διάσταση αυτό. Για 1 ώρα και για 2 και για 5 είναι μια χαρά. Για να περνάς μια ζωή με έναν άνθρωπο όμως, ο οποίος αντί να σε ακούει και αντί να σε υποστηρίζει, σε ψυχολογικοποιεί, θα ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Ναι. Και δεν δημιουργεί ισοτιμία στη σχέση. Ναι, και εμένα μου αρέσουν πολύ ισότιμες σχέσεις. Ναι, γιατί αντίστοιχα μετά εσύ θα ζητούσες, κάναμε να γελάσω. Για 1, 2, 3, 5 ώρες. Ή, ακόμα χειρότερα, θα έμπαινα σε ένα ρόλο που επειδή είμαι η σοφή της παρέας μας, δεν νιώθω άνετα να εκτεθώ μαζί σου. Δεν νιώθω άνετα να σου δείξω και ότι μπορεί και εγώ να μην έχω ιδέα τι κάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Σίγουρα. Και νομίζω ότι αυτό θα ήταν το πιο δύσκολο και το πιο κουραστικό. Ναι, σίγουρα.
Παρ' όλα αυτά, αν σου έλεγα τώρα έτσι, κάνε με λίγο να γελάσω, πέσαμε. Τι θα μου έλεγε. Παναγία μου, βρήκες τον κατάλληλο άνθρωπο. Θα σου βάζω ένα podcast του Θωμά. Σε έχω λίγο ζάμπρα. Νομίζω ότι αν κάποιος με εκβιάσει να κάνω το οτιδήποτε, από αντίδραση θα πάω μου είπες να σε κάνω να κλάψεις. Θα σου τραγουδήσω, θα βάλω ένα βιολί και θα σε κάνω να κλάψεις. Από αντίδραση, ότι δεν μπορώ να μπω στο φορμάτ που μου θες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Στο κουτάκι που μου ζητάς. Και το βλέπω ότι το έχω γενικά αυτό που δεν είναι πολύ λειτουργικό. Καμιά φορά οι άνθρωποι έχουν απλά αιτήματα. Απλά αιτήματα, ναι. Εδώ που είμαστε, πες τίποτα. Μπορεί ο άλλος να έρθει και να σου πει απλά έτσι, πες τίποτα μόνο να γελάσουμε. Και εσύ πεις, όσο εκμεταλλευτήκατε την επαγγελματική μου ταυτότητα. Ακριβώς. Την εκμεταλλευτήκατε. Ο κλόουν που ξέρετε πέθανε, ρε. Το καλό που ξέρατε έφυγε. Ναι, εντάξει, μπορεί όντως κάποιοι άνθρωποι να θέλουν να γελάσουν, φίλοι και οικείο περιβάλλον, αλλά νομίζω ότι έχω ένα επίπεδο ενσυναίσθησης, θα το φέρω οργανικά. Δηλαδή, άμα δω ότι δεν είσαι καλά, θα το φέρω οργανικά. Δεν χρειάζεται να μου πεις. Σε παρακαλώ, δηλαδή, δεν χρειάζεται. Μα ούτως ή άλλως το χιούμορ είναι μηχανισμός άμυνας. Διαχείριση του στρες, διαχείριση των εσωτερικών συγκρούσεων. Άρα, το ότι την χάνει να υπάρχει και μια ευφυΐα και μετά και ένα πηγαίο ταλέντο για να συνδυαστούν όλα αυτά και να γίνουν και μια καριέρα, είναι κάτι διαφορετικό. Αλλά από εκεί ξεκίνησε. Ξεκινάει με το ότι θέλω να ελαφρύνω μια ατμόσφαιρα η οποία με δυσκολεύει. Ή θέλω να βρω έναν άλλο τρόπο να επαναπροσδιορίσω μια κατάσταση που δεν μου αρέσει όπως είναι. Ναι. Είναι σαν να πειράζεις, σαν Photoshop λίγο. Λίγο Photoshop της ζωής. Αλλά η εικόνα είναι η φωτογραφία, πραγματική φωτογραφία. Λίγο το πειράζεις, λίγο τα χρώματα αλλάζεις. Αυτό είναι το χιούμορ, νιώθω. Ή μπορεί να αλλάξεις, να το κάνεις λίγο πιο glitch, λίγο αυτό. Αλλά πραγματικά αυτό που μένει δεν αλλάζει. Είναι εκεί. Η φωτογραφία είναι αυτή. Το χιούμορ είναι όντως μηχανισμός άμυνας. Νομίζω ότι όσοι άνθρωποι έχουν στη φαρέτρα τους το χιούμορ για άμυνα, μου είναι πολύ ευχάριστοι οι άνθρωποι αυτοί. Μου είναι πολύ κοντά δηλαδή ο τρόπος που διαχειρίζεις ένα πρόβλημα δείχνει και για μένα τουλάχιστον κάποιες ποιότητες. Δηλαδή έχουμε ξέρω εγώ, είναι το επάγγελμά σου αυτό, αλλά υποθέτω έχουμε πόσες άμυνες, ξέρω εγώ. Θα μπορούσες να έχεις επιλέξει την προβολή, να βγάζεις τον άλλον τρελό, χωρίς να είναι. Μπράβο. Δεν είναι τυχαίο το ότι η ενσυναίσθησή σου και η ευφυΐα σου σε πήγανε προς μια κατεύθυνση πολύ πιο υγιή. Ναι. Καλά. Έχω και την προβολή. Σε σχέσεις, στις ερωτικές, εκεί έχω δει ότι τελειώνει το χιούμορ. Εκεί είναι που το χιούμορ είναι. Τα λέγαμε, τώρα αρχίζουμε. Εσύ φταίς γι' αυτό, το ξέρεις, έτσι. Δεν νομίζω ότι τα πάντα έχω. Αλλά το χιούμορ είναι σε μεγαλύτερη ποσόστοση. Ό,τι γενικά μετουσιώνεται σε κάτι κοινωνικά αποδεκτό είναι πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Για μένα. Καλό, κατάλαβες τώρα. Ωφέλιμο, μάλλον. Καλό είναι, βέβαια, το πιο καλό είναι να το αναγνωρίζουμε και να μην χρειαζόμαστε και τόσες άμυνες. Να μην φοβόμαστε να γινόμαστε ευάλωτοι. Ακριβώς. Προετοιμάζομαι και για το πρώτο μου TEDx αυτές τις μέρες. Αλήθεια! Πού? 29 Μαρτίου, Σάββατο, TEDx Web, στο ΟΠΑ. Για χαρά. Και μέρος αυτής της προετοιμασίας είναι το ότι χαζεύω και λίγο τα πιο πετυχημένα TEDx όλων των εποχών. Το νούμερο 1, λοιπόν, είναι της Brené Brown. Στο εξωτερικό. Εντάξει. Από εκεί παίρνω έμπνευση αυτές τις μέρες. Ναι. Λοιπόν, η Brené Brown είναι ερευνήτρια και έψαξε το θέμα του θάρρους και το θέμα της τόλμης. Okay. Και κατέληξε στο ότι οι άνθρωποι που έχουν το πιο πολύ θάρρος είναι οι άνθρωποι που δεν φοβούνται να γίνουν ευάλωτοι. Δεν φοβούνται να ζητήσουν αυτό που θέλουν και στους πεις όχι. Δεν φοβούνται να στείλουν ένα μήνυμα, θες να πάμε για καφέ? Και ας τους απορρίψω άλλος ότι όχι, δεν έχω καμία όρεξη να σε δω. Και όσο λέει πιο ok είναι με αυτή την ευαλωτότητα, τόσο πιο πολύ χτίζουν το μη του θάρρους. Γιατί νιώθουν καλύτερα με το να μην νιώθουν καλά, αλλά και γιατί είναι μέρος της διαδικασίας και γιατί που και που κάτι θα σου βγει. Όταν ψαρεύεις και με δυναμίτη, θα φας και κάποιο ψάρι. Και είδα ότι εσύ σήμερα στην πορεία της συζήτησής μας έγινες πάρα πολύ ευάλωτη και σε πολλά σημεία και μίλησες πάρα πολύ ανοιχτά. Άρα συνειδητά ή ασυνείδητα είναι η στρατηγική σου. Σίγουρα. Δεν
θέλω να πείσω κανέναν ότι ότι δεν φοβάμαι. Φοβάμαι και δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να εξαφανίσω τους φόβους μου. Απλά μπορεί κάποιες στιγμές να το διαχειρίζομαι καλύτερα και κάποιες όχι. Πάντα θα δείχνω ότι είμαι ευάλωτη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ή ότι συγκινούμε με κάτι. Δεν μπορώ να το κρύψω. Εγώ αρνούμαι, όχι μόνο δεν μπορώ. Αρνούμαι, είναι πυρηνικά για μένα, είμαι ενάντια σε αυτό. Και το ενδιαφέρον με το θάρρος, το οποίο δεν είναι αξία τόσο, είναι δεξιότητα στην πραγματικότητα. Είναι πιο σωστή αυτή η λέξη, γιατί εκπαιδεύεται. Είναι κάτι το οποίο μπορείς να γίνεις πιο θαραλέος, μπορείς να έχεις περισσότερη τόλμη. Είναι ότι αν δεν έχεις φόβο, δεν μπορείς να έχεις θάρρος. Κάνανε ένα άλλο πείραμα που είχαν δύο γέφυρες. Η μία γέφυρα ήταν σταθερή, η άλλη γέφυρα ταλαντευόταν. Στην άκρη της γέφυρας ήταν μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα. Και βάλαν κάποιους άντρες να περάσουν. Κάποιους τους βάλαν και τους λένε παίρνα από τη σταθερή γέφυρα απέναντι, παίρνα από την ταλαντευόμενη γέφυρα απέναντι. Λοιπόν, αυτοί που πέρασαν από τη γέφυρα που ταλαντευόταν, την πιο δύσκολη, που τους δημιούργησε το φόβο, ήταν πολύ πιο πιθανό να φλερτάρουν μετά την όμορφη κοπέλα στην άλλη άκρη. Αλήθεια. Ναι, το οποίο τι σου δείχνει στην πραγματικότητα αυτό το πείραμα και που κατέληξε ότι τα συναισθήματα του φόβου σαν φυσιολογική διέγερση, αν τα αφήσεις, θα γίνουν και θάρρος, θα γίνουν και τόλμη. Ναι. Η απάθεια δεν πρόκειται ποτέ να γίνει τόλμη. Ναι. Η απάθεια δεν θα γίνει ποτέ τόλμη, σίγουρα. Η απάθεια είναι σαν να έχεις καταδικαστεί από μόνος σου. Σαν να είσαι με το status quo. Σαν να μην θες την αλλαγή. Δηλαδή, για μένα, αν κάποιος έχει απάθεια, είναι συμβολικά πεθαμένος. Κάπως. Συμβολικά, όχι ζωντανά, βιολογικά πεθαμένος. Σαν να κοιμάται μονίμως. Απλά κοιμάται. Είναι καθυλωμένος, ξέρω εγώ. Πνευματικά. Αυτός που έχει θάρρος, σίγουρα έχει ανάγκη και για κουράγιο. Για κάτι άλλο, για μια αλλαγή. Η προσωπική, κοινωνική ή οτιδήποτε. Πολλές φορές τις προσωπικές ανάγκες τις προβάλλουμε στην κοινωνία κιόλας. Γιατί θεωρούμε ότι αν αλλάξει η κοινωνία θα αλλάξουμε κι εμείς. Όχι, πολλές φορές δεν ισχύει και αυτό. Αλλά αυτός που έχει θάρρος σίγουρα θέλει να ξεπεράσει κάτι. Θέλει να κάνει ένα άλμα, κάτι. Έχει ανάγκη για αλλαγή. Έχει ανάγκη για κάτι μεγαλύτερο, για κάτι ανώτερο. Ναι, σίγουρα. Το κοινό εδώ σε αυτό το podcast είναι πολυπράγμονες άνθρωποι, multipotential, που έχουν πολλές ταυτότητες και θέλουν συνέχεια να εξερευνούν και άλλες ταυτότητές τους. Έχεις να τους δώσεις κάποια συμβουλή? Να μην ακούτε κανέναν. Όχι, πλάκα. Και αυτή είναι συμβουλή, αλλά είναι για άλλο επίπεδο. Αυτοί οι άνθρωποι τι είναι, δημιουργοί, είναι απλοί άνθρωποι, τι είναι? Τα πάντα όλα έχουμε. Τα πάντα όλα. Ναι. Μία συμβουλή είναι η ζώνη ασφαλείας πολλές φορές δεν είναι ζώνη ασφαλείας. Δηλαδή το να αλλάζεις, το να χάνεις τα δεδομένα πολλές φορές μπορεί να σου δώσει κάτι πολύ παραπάνω από αυτά που έχεις. Το ότι να θυμούνται ότι η αλήθεια δεν είναι μία. Τα συναισθήματά τους είναι αληθινά σίγουρα. Ότι νιώθουμε είναι αληθινό, αλλά αυτό που μας έχει πασαριστεί ως μία αλήθεια, αυτό είναι. Προτείνω πολλές φορές να το αποσυνθέτουν και να το ανασυνθέτουν αλλιώς. Και το τρίτο πράγμα που μπορώ να συμβουλεύσω είναι να μην να πιστεύουν στον εαυτό τους. Αυτό. Και το λέω, είναι κλισέ, αλλά είναι ακόμα και όταν δεν πιστεύει κανείς σε σένα και ακόμα και όταν κανείς δεν σου λέει μπράβο, φτάνει να πιστεύεις εσύ σε σένα. Yes, of course. Κλείνουμε σιγά σιγά και
Ήθελα να παίξουμε θάρρος ή αλήθεια, αλλά έχεις δείξει τόσο πολύ θάρρος με όλα αυτά που μας έχεις μοιραστεί. Οπότε Περίσσιο. θα σου ζητήσω να μου πεις μία αλήθεια, ένα πράγμα που δεν θα φανταζόμασταν ποτέ για σένα. Παναγία μου! Σε τι επίπεδο? Ό,τι θες, πάρ' το πάνω σου. Κάτι όσο πιο άκυρο, τόσο καλύτερο. Ας πούμε ο Θωμάς, Ναι. μιας και τον πιάσαμε σήμερα, μας είχε πει ότι κάνει συλλογή από αρώματα και όντως δεν θα το φανταζόμασταν. Ναι, αυτό όντως δεν θα το φανταστούμε. Θωμά. Μπράβο ρε Θωμά. Λοιπόν, επειδή έλεγα εγώ να χάνουμε τη ζώνη ασφαλείας κτλ. Σαν συμβουλή, θα πω την αλήθεια μου εδώ πέρα. Καλό είναι να έχουμε μία σταθερά. Και τι εννοώ? Μία σταθερά αρκεί, ξέρω εγώ. Εγώ πηγαίνω εδώ και 3 χρόνια στο ίδιο καφέ, κάνω την ίδια ρουτίνα. Θα λέγει κανείς ότι είναι ό,τι πιο αντιδημιουργικό έχω ακούσει στη ζωή μου, αλλά κάθε μέρα κάνω την ίδια διαδρομή 3 χρόνια. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν έχω διαγνωστεί με αυτισμό, είναι κάτι το οποίο αναγκάζω τον εαυτό μου να το κάνει, για να νιώθω, για να υπάρχει μια μικρή ασφάλεια ρουτίνας, για να αφήνεται ελεύθερη η δημιουργικότητά μου. Αυτό κάνω. Κάθε μέρα 3 χρόνια πάω στο ίδιο καφέ, παίρνω τον ίδιο καφέ, φεύγω από το σπίτι. Φεύγω από το σπίτι πρώτα. Δεν φεύγω, δεν είναι το καφέ το σπίτι μου. Πάω στο σπίτι και κάνω ακριβώς την ίδια λειτουργία. Αλλά αν δεν τύχει να μην την κάνω γιατί μπορεί κάτι να συνέβη, δεν είναι ότι κολλάω. Εντάξει, δεν μπορώ να πάω έτσι μόνο. Αυτό. Και κάτι άλλο, επίσης, που δεν το ξέρει ο κόσμος, είναι ότι κάνω συλλογή από μαλακτικά. Πάρ' το, Ζαμπρά, πάρ' το. Είμαι πιο downgrade εγώ, δεν έχω αρώματα, αλλά μαλακτικά. Κάτσε ρε Δημήτρα. Ναι, μου αρέσουν τα μαλακτικά πάρα πολύ. Όταν λες συλλογή όμως από μαλακτικά Μπουκάλια, τα αδειάζω μετά. και κρατάς τα μπουκάλια, Ναι. δηλαδή πόσα μπουκάλια έχεις? Πάρα πολλά. Απίστευτα πολλά μπουκάλια. Είναι μεγάλα όμως, δεν καταλαμβάνουν πολύ χώρο μες στο σπίτι σου. Όχι. Από τα αγαπημένα μου μαλακτικά. Δεν είναι ότι παίρνω το... Δεν είναι ότι επειδή τυχαίνει να παίρνω μια περίοδο το συγκεκριμένο μαλακτικό. Ναι, να μην το ξέρουμε, να ζητήσουμε ένα paid partnership με το Lenor. Λέμε μάρκες, εντάξει, όλα καλά, μια χαρά. Ναι, όχι, δεν θα προωθήσω κάτι, αλλά πώς το λένε, από ένα συγκεκριμένο άρωμα, όχι το ένα 5 από το ίδιο άρωμα, δεν βγάζει νόημα αυτό, απλά κάνω συλλογή σκουπιδιών μετά λέγεται. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες Και εγώ που μοιράστηκες ευχαριστώ. τόσο ενδιαφέροντα πράγματα μαζί μας. Ναι. Βρείτε Πολύ. τη Δήμητρα στα social, πηγαίνετε στις παραστάσεις της. Καμικάζι, εγώ θα έρθω αύριο, στο είπα. Τέλεια. Και Ελπίζω να σας αρέσει. σίγουρα μ' αρέσει. Είναι πεταβός. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, να δίνετε τον μπράβο, γιατί αν δεν το δίνετε τον μπράβο, πώς θα σας το δώσουν και εσάς. Και αν καταλάβαμε κάτι σήμερα είναι ότι όσο θάρρος και να έχει κάποιος, μέσα του έχει φόβο. Σας το έχω ξαναπεί, θα σας το ξαναπώ. Η ζωή είναι πάρα πολύ σκληρή. Δεν χρειάζεται να την κάνουμε πιο σκληρή ο ένας για τον άλλον. Φιλιά πολλά.